Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας αφηγηθούμε μια ιστορία την οποία κάποιοι μπορεί να μην την έχετε λάβει υπόψη σας, κάποιοι άλλοι μπορεί να μην την έχετε ακούσει καν και σε κάποιους μπορεί να έχει τύχει κιόλας. Θα μεταφερθούμε τώρα μερικές μέρες πίσω, όταν είχα πάει εγώ για ψάρεμα σε ένα κομμάτι το οποίο είναι πολύ αγαπημένο. Έκανα μια βουτιά σε μια πέτρα όπως ήταν κατηφόρα, μια αμμουδιά, και μου δημιούργησε μια οφθαλμαπάτη. Είδα μια μεγάλη στήρα περίπου 4 κιλά να μπαίνει μέσα στην άμμο. Όταν κατέβηκα είδα ότι εκεί στην άμμο κάνει ένα σκαλί και το σημάδεψα. Τη στήρα δεν την βρήκα ποτέ και έφυγα. Μετά από μερικές μέρες πήγαμε για ψάρεμα με τον Κώστα σε ένα κομμάτι παραδίπλα από εκεί και ψαρέψαμε, αλλά τελικά δεν είχε πάει και πολύ καλά και λέμε, ρε Κώστα, έχω ένα στίγμα εκεί, δεν πάμε να βουτήξουμε, έχω μια στήρα, να δούμε μήπως και μας δώσει την ευκαιρία να την πάρουμε. Πάμε. Κατεβαίνω κάτω. Αυτό που δεν βόλευε ήτανε, και δεν είδα καλά δηλαδή, ήτανε ότι όπως ήταν το ψάρι, εγώ κατεβαίνω κάτω και φτάνω εκεί 20 μέτρα βάθος που ήτανε αυτό το σκαλοπάτι, τέλος πάντων, και όπως κοιτάζω μέσα στο σκαλοπάτι, όπως είμαι από μακριά και κοιτάζω δηλαδή, βλέπω το περίγραμμα ενός ψαριού μαύρο, το οποίο ήταν πολύ μακρύ, δηλαδή στήρα ας πούμε, και πολύ χοντρό, αλλά είχα τον ήλιο απέναντι και έτσι έβλεπα μόνο το μαύρο το περίγραμμα. Δεδομένου ότι είχε δει τις προηγούμενες μέρες τη στήρα τη μεγάλη, σκέφτηκε ότι αυτό είναι το ψάρι, η μεγάλη στήρα. Ναι, αλλά ήταν και πιο μεγάλο βέβαια, και λέω τώρα, να είναι αυτή και να μην την είχα δει καλά, να μην την είχα υπολογίσει σαν 4, γιατί αυτό αν ήταν στήρα ας πούμε ήταν εξάρα. Τέλος πάντων, χωρίς να χάσω χρόνο λοιπόν, το ψάρι ήταν κάτω αμμουδιά, ήταν με τα μούτρα προς τα μέσα, του πάτησα μια βολή διαγώνια και τράβηξε το μολυνέ μου και ανέβηκα πάνω. Όταν ανέβηκα πάνω λοιπόν, λέω στο φίλο μου τον Κώστα ότι χτύπησα μια μεγάλη στήρα, πρέπει να είναι πάνω από 5 κιλά από το περίγραμμα, και πάω. Κατέβα, μου λέει, κάτω να δεις τι μπορείς να κάνεις. Ναι. Κατεβαίνει λοιπόν ο Κώστας με το σκεπτικό ότι είναι μια στήρα. Η διαγώνια βολή λοιπόν από πίσω είναι μια πολύ καλή βολή για στήρα, και τράβαγα. Τραβάει ο Κώστας, τίποτα. Με τίποτα. Δεν βγαίνει το ψάρι. Κατεβαίνω εγώ, τραβάω εγώ, τίποτα. Μια στιγμή κάνει και ένα boom και τα παίρνει μέσα, γιατί όπως τραβήξαμε με τον εξολκαία μετά ξεσφήνωσε η βέργα και πήρε μέσα αυτό, και τα είχε κάνει εκεί πέρα λάσπη και δεν βλέπαμε τίποτα. Δεν μπορούσαμε να δούμε τίποτα, είναι μεγάλη τρύπα, πολύ βαθιά, και απλά το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να τραβήξουμε με χίνα ή να τραβήξουμε γκίζα με όποιο τρόπο μπορούσαμε. Μετά εγώ δεν μπορούσα να εξισώσω να κατέβω κάτω λόγω του ότι είχε περάσει η ώρα, και έτσι συμφωνήσαμε με τον Κώστα ότι θα κατέβει κάτω, θα ρίξει μια δυνατή και να πάρουμε τουλάχιστον τα εργαλεία να φύγουμε. Μια μικρή διαφωνία που είχαμε με τον Κώστα τώρα εκεί ήταν ότι ο Κώστας περίμενε ότι η βολή δεν θα είναι καλή και ότι την έφαγε χαμηλά στην κοιλιά για να έχει τόση δύναμη το ψάρι. Εγώ υπολόγιζα ότι την είχε φάει καλά, αλλά δεν ήξερα αν έχει βγει από την άλλη. Τέλος πάντων, η διαφωνία προήλθε στο ότι εγώ τραβούσα τόσο δυνατά που το γεγονός ότι ήταν στήρα απέκλειε το γεγονός το να μην βγαίνει. Δηλαδή ήταν κάτι, λέω, άκουγα το κράκ ότι έσκιζε η σάρκα, λέω, τόσο πολύ δύναμη να μην βγαίνει το ψάρι. Ναι, τόσο μεγάλο σκαλί ας πούμε με άμμο κάτω, κανονικά θα το τραβήξει και να το πάρει να βγει εύκολα, ναι, πολύ αυτό. εύκολα. Και αν όχι τόσο εύκολα λόγω του μεγέθους του ψαριού,
θα βγει αρκετά εύκολα. Τραβάει ο Κώστας και βγάζει έξω την τίζα με το φτεράκι μασιμένο. Τράβηξα τόσο δυνατά που γύρισε το φτεράκι. Το φτερό ήταν μασιμένο και πάνω είχε κρέας. Δεν γινόταν όμως αλλιώς, είχε περάσει η ώρα, έπρεπε να πάρω το εργαλείο ή ό,τι έπιανε να ανοιχτώνει. Στο παρελθόν μου έχει ξανασυμβεί αυτό το σκηνικό. Μου έχει ξανασυμβεί και με στήρες και με σφυρίδες. Λέω του Κώστα, Κώστα, πάμε να φύγουμε και άμα η βολή ήταν καλή όπως λέω, τότε το ψάρι αύριο θα είναι νεκρό και θα μας περιμένει έξω από την τρύπα νεκρό. Εδώ να πούμε ότι η απόσταση ήταν 110 χιλιόμετρα πήγαινε, 110 χιλιόμετρα έλα, χωρίς την απόσταση με το βαρκάκι. Το γεγονός ότι το ψάρι θα μας περίμενε έξω, εγώ βέβαια το θεώρησα αστείο, δεν το περίμενα, η αλήθεια είναι. Εν τέλει λοιπόν, τι έγινε? Την είχε φάει το ψάρι καλή, δεδομένου ότι το ψάρι θα ήταν ρεκόρ για μας, γιατί δεν έχουμε ξαναβγάλει τέτοια στήρα που όπως έδειξε ήταν 5-6. Είπαμε να πάμε την επόμενη μέρα. Εμένα μου έχει ξανατύχει να είναι το ψάρι νεκρό απ' έξω, στο γυρισμό βέβαια. Λοιπόν, και πάμε στο κομμάτι. Εδώ να πούμε τώρα ότι ό,τι ψάρι και να είναι δεν το αφήνουμε στην τρύπα. Δηλαδή προτιμούμε πολλές φορές να μην κάνουμε βολές που δεν είναι καλές σε τρύπες, να μην αφήνουμε νεκρά ψάρια μέσα στις τρύπες, γιατί και σκοτώνεις ένα ψάρι άδικα και χαλάς και την πέτρα. Αν ψοφήσει μέσα το ψάρι, δεν θα ξαναμπεί ψάρι. Είναι πολύ δύσκολο να ξαναμπεί ψάρι σε αυτή την τρύπα. Εδώ τώρα να πούμε ότι όταν το ψάρι είναι πληγωμένο και είναι μέσα στην πέτρα, όταν οι σκουλόπετρες ακούσουν τη μυρωδιά από το αίμα, τρέχουν και μπαίνουν μέσα στην πέτρα, γιατί οι σκουλόπετρες είναι πτωματοφάγα. Τρέχουν και μπαίνουν μέσα στην πέτρα και ξεκινάνε και ακουμπάνε το ψάρι και το δαγκώνουνε και το τσιμπάνε και γενικά το ενοχλούνε. Του προκαλούν έναν αφόρητο πόνο και μια πολύ δυνατή ενόχληση. Όταν το ψάρι έχει τις δυνάμεις του και η βολή είναι να σκιστεί λίγο μια πετσούλα, δεν καταλαβαίνει από τέτοιο πόνο και έτσι τις διώχνει τις σκουλόπετρες. Όταν όμως η πληγή είναι σοβαρή, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει απέναντι τις σκουλόπετρες. Το τρώνε, το πειράζουν, ενοχλούν. Μια στιγμή η ενόχληση γίνεται πολύ δυνατή, το ψάρι δεν την αντέχει άλλο και βγαίνει να αφήσει την τελευταία του πνοή έξω από την πέτρα, γιατί εκεί που είναι ενοχλείται, εφόσον του έχουν φύγει όλες οι δυνάμεις. Έτσι λοιπόν έγινε και με το ψάρι. Εδώ να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι τη συζήτηση αυτή την κάναμε στην επιστροφή και το συζητούσαμε, μου τα έλεγε αυτά ο Σπύρος και ήρθε στο μυαλό μου ότι στις τελευταίες βουτιές που έκανα είχαν εμφανιστεί κιόλας οι σκουλόπετρες εκεί πέρα και έτσι ήταν κινητήριος δύναμη να πω ότι ξέρεις κάτι, σ' ακολουθώ για να το λες, πάμε. Και πήγαμε λοιπόν την άλλη μέρα και το ψάρι, έκανα μια βουτιά, να μην το κάνουμε serial. Το ψάρι ήταν ένας ροφός 8 κιλά τελικά, αλλά ήταν πολύ μακρύς, δηλαδή δεν ήταν κοντόχοντρος. Το ψάρι ήταν στενόμακρη, με μεγάλη ουρά. Ναι, πολύ ωραίο ψάρι βέβαια, δυνατό, αλλά δεν ήταν κοντόχοντρο, ήταν σαν μια χοντρή στήρα ήταν το περίγραμμά του όπως το είδα εγώ. Και με περίμενε ξαπλωμένο έξω από την πέτρα, έξω από το σκαλί. Υπολογίζουμε ότι είχε πεθάνει εκείνη τη στιγμή, δηλαδή να είχε πεθάνει κάνα μισάωρο πιο νωρίς, γιατί οι σκουλόπετρες δεν είχαν μαζευτεί γύρω του. Άμα το ψάρι έχει πεθάνει πάνω από μισή ώρα, μία ώρα, έχουν πάει πάνω τους σκουλόπετρες. Αυτό λογικά είχαν μπει σκουλόπετρες στην τρύπα και δεν είχαν προλάβει οι σκουλόπετρες να πάνε πάνω στο ψάρι.
Άρα σημαίνει ότι πέθανε εκείνη τη στιγμή. Εγώ κατέβηκα κάτω, φοβούμενος μην έχει καμιά δύναμη ακόμα το ψάρι και κάνει κάνα τέτοιο και πάει στο από κάτω σκαλί, γιατί το από κάτω σκαλί είναι 30 μέτρα, δεν βουτιούνται αυτά τα μέτρα, δηλαδή έτσι εύκολα. Και το έκανα μια βολή, το ανέβασα πάνω, το ψάρι ήταν πεντακάθαρο, τα βράχια ήταν ολοκόκκινα. Είδαμε κιόλας ότι η βολή ήταν μια από τις πιο καλές βολές που θα μπορούσαν να γίνουν εκείνη τη στιγμή. Σε στήρα και σε ροφό καλή ήταν, αλλά εντάξει. Δεν ήταν άδειο. Απλά το ψάρι ήταν χοντρό, το ψάρι ήταν χοντρό, η πέτρα περίεργη, ορατότητα δεν είχαμε μέσα στην πέτρα, δηλαδή ό,τι έγινε δια της αφής. Δηλαδή κατεβαίναμε κάτω και δια της αφής ό,τι μπορούσαμε, γιατί όπως ήταν η αμμουδιά κάτω από το προπελίδι που έπαιζε ο ροφός, είχε κάνει μια θολούρα, δηλαδή 3 μέτρα στο ύψος, δηλαδή κατεβαίναμε και τα τελευταία 3 μέτρα πέφταμε σε ομιχλώδες τοπίο. Λες και πέφταμε σε γάλα μέσα ήταν. Αν γνωρίζαμε από την αρχή ότι ήταν ροφός, να του κάναμε μια άλλη διαχείριση. Αλλά το γεγονός ότι ο Σπύρος ήταν βέβαιος, γιατί είχε ξαναδεί τη στήρα εκεί και μου είπε ότι είναι στήρα μεγάλη, η διαχείριση ήταν για στήρα. Στην ουσία είχε και ροφό και στήρα η πέτρα στην ουσία. Ναι. Γιατί την πρώτη τη στήρα την είχα δει απ' έξω, οπότε ήταν στάντα, δεν έχει... τον μπέρδεψα. Το δεύτερο μπέρδεψα. Τέλος πάντων. Αυτό ήτανε, το ψάρι ήταν τέλειο. Όλα καλά, πήραμε μια εμπειρία ακόμα στο ψάρεμα. Ελπίζουμε με αυτό το βίντεο να πάρετε κι εσείς μια εμπειρία και να διαχειρίζεστε διαφορετικά τα ψάρια από εκεί και πέρα. Δηλαδή σας τυχαίνει μια κακιά βολή που μπορεί να τύχει και στα καλύτερα σπίτια, δεν ξεβραχώνει, σκίζετε, σημαδέψτε την πέτρα, κάντε το ψάρεμά σας. Μετά από 2-3 ώρες που θα γυρίσετε πίσω, δηλαδή πάτε το κομμάτι πέρα, στο γυρισμό του κομματιού, αν το ψάρι είναι στήρα ή σφυρίδα, θα περιμένει από την τρύπα πεθαμένο. Άμα η βολή είναι καλή, δηλαδή του έχει τραβήξει τίποτα άντερα και τέτοια. Άμα η βολή είναι ξεπέτσιασμα απλό, εντάξει, δεν παίρνουμε ψάρι, δεν παίρνουμε τίποτα. Λογικά. Αυτά. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι κάναμε.
Έξω. Το βρήκες, το χτύπησες. Ροφός είναι όμως ρε. Καρφωμένος είναι. Πώς το είχα δει στήρα εγώ αυτό ρε μόνο. Ό,τι κι αν είναι στα αρχίδια μας. Πάμε, φύγαμε. Στόβα ήταν καλή βολή. Αλλά ήταν ροφός, γι' αυτό δεν έβγαινε. Λάθος φιλμπού κάναμε. Έχει κι άλλο ψάρι μέσα, περίμενε. Περίμενε γιατί έχει και στήρα μέσα, σίγουρα έχει στήρα μέσα.